Την 36 Φεβρουαρίου είχαμε την τιμή να φιλοξενήσουμε στη βιβλιοθήκη του σχολείου μας τους κύριους Πετούση Χρήστο και Γκρέμο Αναστάσιο. Ο κύριος Πετούσης Χρήστος είναι καθηγητής φυσικής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και υπεύθυνος στο Μουσείο Logic Επιστήμης και Τεχνολογίας του Διεθνούς Πανεπιστημίου Ελλάδος της Κατερίνης. Ο κύριος Γκρέμος Αναστάσιος είναι συνταξιούχος καθηγητής μαθηματικών της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης με μεταπτυχιακό τίτλο σε συστήματα πληροφορικής και εξωτερικός συνεργάτης του Διεθνούς Πανεπιστημίου Ελλάδος. Στο πλαίσιο του προγράμματος Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, μας έδωσαν μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη σχετικά με τον ψηφιακό γραμματισμό και μετασχηματισμό. Οι μαθητές που συμμετέχουν στο πρόγραμμα, καθώς και πολλοί εθελοντές, είχαν την ευκαιρία να θέσουν επίκαιρα ερωτήματα που τους απασχολούν σχετικά με την ραγδαία εξέλιξη της τεχνολογίας της τεχνητής νοημοσύνης, τις ψευδείς ειδήσεις και την κυβερνοασφάλεια. Απολαύστε τη συνέντευξη που ακολουθεί. Λοιπόν, παιδιά, εγώ είμαι μαθηματικός, λέγομαι Τάσος Γκρέμος. Εντάξει, μεγαλώσαμε με τους υπολογιστές, προγραμματίζω από το 1975, δηλαδή που σημαίνει ότι έχω ζήσει όλες τις καταστάσεις, αλλά σαν αυτό που ζούμε αυτές τις μέρες, έτσι, μιλάμε για αλλαγή εποχής που θα συνταράξει τον κόσμο. Τα είδα τα ερωτήματά σας, εύλογα και σωστά, αλλά θα είναι βαθύτερη. Το ταρακούνημα θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Θα αλλάξουν συντάγματα, θα αλλάξουν... Τα κόμματα δεν θα υπάρχουν μόνο think tank κλπ. Θα πείτε δεν γίνονται αυτά. Γίνονται. Εντάξει, ήδη προχθές μιλούσαν για επιστολική ψήφο. Έτσι. Και όλοι, και εγώ λέω απλά γιατί δεν γίνεται ψηφιακή ψήφος. Μα δεν γίνονται αυτά. Βεβαίως γίνονται. Εσείς όταν πάτε σε ένα καφέ και μόλις φύγετε δεν σας φτάνει μήνυμα σας άρεσε το καφέ τάδε. Δεν είναι? Και βάζετε αστεράκια. Δεν είναι? Σωστά. Ωραία. Άντε καλά το καφέ της Κατερίνης. Άμα πας στο Hilton, το ξενοδοχείο, που είναι αλυσίδα δισεκατομμύρια, ή στην Κουάντα, στην εταιρεία αεροπλάνα, δισεκατομμύρια, και εκεί θα σε ρωτήσει, ήταν καλό? Συμφωνούμε? Και κάνεις like ή dislike, ή τους τα ψέλνεις. Συμφωνούμε? Ούτε μήνυση σε κάνει κανένας, έτσι, ούτε μπορεί να τα σβήσει η Γκουάντας. Και ας έχει 3 εκατομμύρια. Το καταλάβατε? Αφού μπορώ εγώ να καταχαιριάσω την Γκουάντα, τις αεροπορικές εταιρείες κλπ, δεν μπορώ να διώξω έναν βουλευτή της περιφέρειας? Δηλαδή αφού εμπιστεύομαι και κάνω e-banking στην τράπεζα, εμπιστεύομαι με το e-banking το πορτοφόλι μου, γιατί άλλοι λένε η ψήφος είναι διαβλητό κλπ. Μη σας πω τι είναι. Έτσι. Λοιπόν, και ναι, αφού εμπιστεύεσαι και κάνεις web banking, έτσι, και έχεις τα λεφτά σου εκεί πέρα, και το εμπιστεύεσαι το σύστημα, δεν εμπιστεύεσαι την ψήφο σου? Εγώ προσωπικά έχω βρει κάλπες σε κομματικές εκλογές κάτω από τον κεφίρι, με ψήφους μέσα. Εντάξει. Άρα λοιπόν είναι θέμα χρόνου να έρθει το λέω. Αυτό τι σημαίνει? Πάμε σε άμεση δημοκρατία. Ας πούμε ο βουλευτής εκλέγεται, τον εξουσιοδοτώ εγώ με την ψήφο μου, να με αντιπροσωπεύει 4 χρόνια. Αυτός ο βουλευτής όμως μπορεί να ρίξει τον πρωθυπουργό τι ώρα θέλει, το ξέρετε? Δηλαδή, δηλαδή τώρα ο Μητσοτάκης έχει 158. Αν συνοηθούν 8 βουλευτές και όταν μιλάει ο πρωθυπουργός δεν χειροκροτήσουν αυτοί οι 8, γι' αυτό χειροκροτούν, όχι ότι συμφωνούν. Γιατί βλέπουν οι δημοσιογράφοι. Μόλις δεν χειροκροτήσουν οι 8, ο άλλος λέει έχει θέμα η κυβέρνηση, θέμα ψήφου εμπιστοσύνης και πέφτει η κυβέρνηση. Εγώ γιατί δεν μπορώ να ξυλώσω τον βουλευτή? Και 4 χρόνια με έχει, ή βάζω τον δήμαρχο 5 χρόνια. Καταλάβατε? Σας τα λέω αυτά επί τροχάδι. Τώρα, γιατί κάνουν απεργία οι ηθοποιοί στο Hollywood? Αυτές τις μέρες έχουν τώρα 2-3 μήνες. Γιατί? Διότι συνέβη το εξής. Πήραν την όψη τους, πήραν τη φωνή τους, πήραν όλες τις κινήσεις, τις κατέγραψαν και με την τεχνητή νοημοσύνη κάνουν αυτό που έκανα εγώ με αυτή την κυρία εδώ. Οπότε γυρίζουν ταινία με τον Κλούνεϊ χωρίς να έχει παίξει ο Κλούνεϊ. Καταλάβατε? Αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Αντικαθίστανται πλέον τα avatar, τους αντικαθιστούν όλους. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η τεχνολογία είναι τέτοια που μπορούμε να γυρίσουμε ταινία του Χατζηχρήστου
και να λες είναι ο Χατζηχρήστος και να είναι πολύ πιο κωμικός από τον Χατζηχρήστο και να μην μπορεί να καταλάβει κανένας τη διαφορά. Δεν το πάρω με σειρά να σας Ωραία. για τις ερωτήσεις. Ναι, ωραία. Εγώ έκανα μία εισαγωγή. Είμαι αλλαγή εποχής. Πολλά πράγματα που αναφέρονται και... Ναι. Είμαστε αλλαγή εποχής. Και να κλείσω μόνο με αυτό ακόμα. Κοιτάξτε, η τεχνολογία την ξέρουμε. Τι μπορεί να δώσει, δηλαδή οι ειδικοί που έχουν ασχοληθεί, ξέρουν. Έτσι σας είπα κάποιες λέξεις κλειδιά που πρέπει να τα ψάξετε αυτά. Big data. Έτσι. Internet of Things. Δηλαδή έχουμε αισθητήρες παντού. Έχουμε αισθητήρες, τα κινητά σας αυτή τη στιγμή έχουν τουλάχιστον 25 αισθητήρες, τους οποίους εγώ τους προγραμματίζω αυτή τη στιγμή, που είμαι από την Κατερίνη, ένας τίποτα δηλαδή. Καταλάβατε, είναι φοβερές οι τεχνολογίες. Και τα καινούργια κινητά θα έχουν βιοαισθητήρες, που σημαίνει ότι θα μπορείς να τσεκάρεις το νερό της θάλασσας πριν μπεις στη θάλασσα. Θα τσεκάρεις το νερό πριν το πιείς. Και δεν ξέρω ποιος δήμαρχος θα αντέξει αν μπορείς και μετράς το νερό του Δήμου. Πάει φυλακή κατευθείαν να αποδεχθεί ότι είναι μολυσμένο. Εντάξει, είναι σοβαρά αυτά που σας λέω. Τέλος πάντων, έρχονται νέα πράγματα, αλλά πρέπει να ψάξετε λίγο και τους κλάδους. Υπάρχει ο κλάδος της εξόρυξης δεδομένων, data mining. Υπάρχει το blockchain. Το blockchain είναι αυτό, το κρυπτονόμισμα. Προχθές μπήκε το κρυπτονόμισμα στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, αυτό ήταν μεγάλη επανάσταση. Βέβαια πέρασε στα ψηλά γιατί δεν το κατάλαβαν. Γιατί για πρώτη φορά οι Αμερικάνοι παραδέχονται ότι δεν είναι ισχυρό το δολάριο. Πιο ισχυρό το δολάριο από τα άλλα νομίσματα. Καταλάβατε. Αυτό έγινε. Και λοιπά. Αυτά μετά τους πολέμους θα τα δούμε, κάθε μέρα θα τα έχουμε μπροστά μας. Τώρα είμαι στη διάθεσή σας. Έκανα έτσι μια εισαγωγή λίγο να σας ζεστάνω λίγο. Πείτε μου, τι θέλετε, κάτι. Να ξεκινήσουμε. Με μια μηχανή αναζήτησης. Μπορείτε να μας εξηγήσετε. Καμία σχέση. Η τεχνητή, κοιτάξτε, σας είπα να απλωθείτε σε όλα τα θέματα για να αντιληφθείτε σφαιρικά πλέον πώς προσεγγίζουμε τις νέες τεχνολογίες, έτσι. Ας πούμε, έχουμε το Internet of Things. Το Internet of Things σημαίνει παντού αισθητήρες. Τι σημαίνει αυτό? Και το ρολόι σου θα μετράει τους παλμούς της καρδιάς σου και αυτό, όταν πίνεις καφέ κλπ. Δηλαδή μέχρι τώρα καταγράφαμε ότι η ώρα 12 ήπια καφέ στο τάδε καφέ. Οπότε έβγαινε μόνο μία απόδειξη της ταμιακής μηχανής και τελειώσαμε. Τώρα εσύ με το τηλέφωνό σου, με το ρολόι σου, με το κινητό σου κλπ. Θα σε παρακολουθεί κάθε στιγμή τους παλμούς της καρδιάς σου κλπ. Και μπορεί να είναι συνδεδεμένο και με το νοσοκομείο κλπ. Με τον γιατρό σου και σου πει ότι κοίταξε μόλις πιεις καφέ οι παλμοί σου φτάνουν εκεί. Να σου κάνει ανάλυση ζαχάρου, να σου κάνει ποίηση κλπ. Τώρα, όλα αυτά που σας είπα και μέχρι τώρα γινόντουσαν, αλλά δεν μπορούσαμε να τα επεξεργαστούμε. Έτσι, ωραία. Τώρα πλέον έχουμε την τεχνολογία να μπορούμε να τα επεξεργαστούμε αυτά, να τα αποθηκεύσουμε και να τα μεταδώσουμε. Έτσι, έχουμε το cloud, το οποίο είναι ένας υπολογιστής σε όλη την global, παγκόσμιος. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα τι κάνει η τεχνητή νοημοσύνη? Τίποτα δεν κάνει, απλά μπορεί και έχει πρόσβαση σε όλα τα δεδομένα εκατομμυρίων ή δισεκατομμυρίων ανθρώπων. Αναζητάει μοτίβα. Όποτε πάει κάποιος και πίνει καφέ, ανεβαίνει η ποίηση. Από εκατομμύρια ανθρώπους. Έτσι. Φτιάχνει προφίλ. Ότι ο Γκρέμος πάει η ώρα 10 κάθε μέρα στο τάδε μαγαζί, στο τάδε τραπέζι και πίνει καφέ. Αυτό είναι ένα μοτίβο. Έτσι, ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται και Λοιπόν, άρα αναζητάει μοτίβα η τεχνητή νοημοσύνη. Δεν παράγει η τεχνητή νοημοσύνη τίποτα. Άμα παράξει κάτι, οτιδήποτε, δηλαδή αν φανταστεί κάτι η τεχνητή νοημοσύνη, τελειώσαμε σαν είδους. Έτσι, τελειώσαμε. Αυτό δεν μπορεί, δεν έχει φαντασία. Δηλαδή πατάει πάντα σε δεδομένα και αναζητάει προφίλ, μοτίβα, έχει αλγορίθμους να επεξεργαστεί, δηλαδή μπορεί σε 10 δευτερόλεπτα να διαβάσει 1 εκατομμύριο βιβλία.
Κάτι που εγώ και εσύ δεν μπορείς να το κάνεις. Έτσι, να διαβάσεις ούτε 2 σελίδες, όχι 10 εκατομμύρια. Λοιπόν, άρα βουτάει μέσα στα δεδομένα, τα οποία είναι άπειρα πλέον, σχεδόν πρακτικά ας πούμε, και μπορούν να αναζητάει μοτίβα το ένα και συσχετίζει τα δεδομένα. Έτσι, εντάξει. Έλα. Να το πω έτσι συμπερασματικά όπως το βλέπω εγώ. Νομίζω ότι η μηχανή αναζήτησης είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν επεμβαίνει στην προσωπική σου ζωή. Είναι ένα βιβλίο που το ανοίγεις εσύ όποτε θέλεις, το διαβάζεις όσο θέλεις. Είναι ένα ευρετήριο ουσιαστικά. Ενώ με τη τεχνητή νοημοσύνη έχουμε άμεση εμπλοκή με τον εαυτό μας πλέον. Δηλαδή οι κινήσεις μας, οτιδήποτε γίνεται, βρίσκονται συνέχεια σε έλεγχο. Είπα κάποιες κουβέντες, τσακ μου έρχεται διαφήμιση για αυτό που είπα. Έτσι, πήγα σε κάποιο μαγαζί, τσακ μου έρχεται διαφήμιση ας πούμε για το άλλο μαγαζί που πήγα την άλλη φορά. Δηλαδή νομίζω ότι η τεχνητή νοημοσύνη επεμβαίνει στη ζωή μας πιο άμεσα. Επηρεάζει, ναι. Ακριβώς. Στην καθημερινότητά μας, ας πούμε. Έτσι. Χωρίς να το θέλεις. Όπου δεν είναι αντικείμενο προς μέτρηση. Ό,τι είναι μετρήσιμο, το μετράνε πλέον. Αυτό είναι το Internet of Things. Δηλαδή, πόσες φορές έπιες καφέ, πόσες φορές πήγες στο τάδε σημείο, είναι μετρήσιμο. Το πόσο αγαπάς ή το πόσο ξέρω εγώ, αυτό δεν είναι μετρήσιμο ακόμα. Και ποιος τα αξιοποιεί αυτά τα στοιχεία? Η αγορά. Λεφτά βγάζουν από αυτό. Δηλαδή, ακόμα και τώρα μας ηχογραφούν, είμαι σίγουρος. Εντάξει, μόλις πω τη λέξη, ξέρω εγώ, τραπέζι, μετά από λίγο όταν ανοίξω το κινητό μου, ο Κινέζος το έχει πάρει. Δεν μπορώ να ελέγξω, γιατί είναι ψηφιακό το άνοιγμα του μικροφόνου και της κάμερας. Δεν είναι κλάτς διακόπτης όπως είναι αυτός. Σαν ανοίγω ρεύμα. Αυτό ανοίγει με ένα μπιτάκι, αλλάζει και σ' ακούει. Δεν ξέρεις άμα σ' ακούει ή δεν σ' ακούει. Από τη στιγμή που σου πεις εσύ, σου δίνω το δικαίωμα το μικρόφωνο του κινητού μου ή της κάμεράς μου, τότε το δικαίωμα το νομικό. Αυτό θέλουν αυτοί. Ανοίγω, κλείνουν ό,τι ώρα θέλω. Έτσι. Να σας πω ένα παράδειγμα για να το κάνουμε και λίγο αστείο. Είμαστε σε ένα τραπέζι και τρώμε και συζητάμε για το προσδόκιμο ζωής στην Ελλάδα. Το ψάχνει ο Δημήτρης στο τηλέφωνο, σε 5 λεπτά έρχεται διαφήμιση. Φθηνή αποτέφρωση. Αυτό πουλάνε, μην γελάτε. Αυτό πουλάνε. Σε 5 λεπτά, αυτό πουλάνε. Μόλις εντοπίσουν ότι ο γκρέμος πάει στο τάδε σούπερ μάρκετ και πάρει πάνες κλπ. Μέσω πιστωτικών καρτών κλπ. Εντοπίζουν ότι ο γκρέμος έχει γκονάκια. Οπότε αρχίζουν γάλατα. Και τα στοιχεία συγκεντρώνονται πάλι από εταιρείες, από. Όποιος τα έχει τα πουλάει. Όποιος τα έχει τα πουλάει. Υπάρχουν κάποιες βασικές ερωτήσεις δηλαδή που πρέπει να τις δουν τα παιδιά και να καταλάβουν τι είναι το cloud. Άμα σας πω, βγάλατε μια φωτογραφία. Τώρα έβγαλες μια φωτογραφία. Πού βρίσκεται η φωτογραφία, ξέρεις? Ήδη. Ξέρεις ότι έχει φύγει. Στο cloud. Πού είναι το cloud? Δηλαδή φυσικά ρε παιδί μου, εγώ δεν ήθελα να μου βγάλεις δίπλα στον πετούσι με αυτή τη φωτογραφία και θέλω να την καταστρέψω. Τι θα βομβαρδίσω, πες μου. Είναι όλος ο πλανήτης. Μπορεί και σε 200 containers, data centers, τα οποία είναι απλωμένα στη γη, έτσι, τα οποία αυτοί όταν στείλουν ένα data center, έτσι, έχουν απλούς υπολογιστές, μην φοβάστε, και μνήμες αυτούς που πετάμε εμείς, αυτοί τους μαζεύουν. Έτσι, και τα βάζουν μέσα. Αυτοί θέλουν φθηνό ρεύμα και φθηνό νερό και νερό κρύο. Έτσι, για να ψύχουν τα containers. Και θέλουν και ασφάλεια νομική, δηλαδή να μην είναι οι Ερυθροί Χμέρ ή οι άλλοι που μας βομβαρδίζουν τέλος πάντων κάτω. Λοιπόν, να υπάρχει ασφάλεια. Εκεί πάνε container, τα κουτσάρουν δίπλα, παίρνουν το ρεύμα, παίρνουν το νερό για να ψύχουν κλπ. Και γίνεται ένα δίκτυο global σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Οπότε το cloud είναι αυτό. Είναι. Ό,τι ανέβηκε σε δεν σβήνει. Δεν πάει να κάνεις delete εσύ. Έτσι. Όταν κάνουμε delete δηλαδή δεν σβήνουν? Όχι. Σβήνουν από εμάς αλλά υπάρχουν? Όχι, από σένα σβήνουν. Απλά δεν το βλέπει. Δηλαδή κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν θα ρωτήσετε παιδιά? Παιδιά, επόμενη ερώτηση. Δεν ξέρω. Άμα δεν καταλάβω. Μάλλον λέω πολλά.
Πολύ διαστροφή, επαγγελματική διαστροφή. Λέγεται. Η επόμενη ερώτηση είναι αν υπάρχει κίνδυνος ο οποίος να φύγει το δικαίωμα στην εργασία από την τεχνητή νοημοσύνη και αν θα μπορούσε να απορριθμιστεί η αγορά εργασίας μελλοντικά. Το είπα. Κάνει απεργία ο Κλούνι. Με εκατοντάδες, ένα παράδειγμα. Τον Ευαγγελάτο και τον Χατζηνικολάτο δεν τους βλέπω καλά. Εγώ ήδη θα είχα βάλει την κυρία να μιλάει. Ήδη το έκανε η ΕΡΤ. Την αγγελία των εκλογών του, ψάξτε λίγο στο Google, Ερμής, έτσι τον ονόμασε το avatar, Ερμής ΕΡΤ. Βάλτε το να δείτε, θα δείτε ότι avatar ανήγγειλε ότι τάδε του μηνός έχουμε εκλογές. Ήδη το δοκίμασαν. Αλλά τώρα αυτό τι σημαίνει? Συγκεκριμένα. Για να βγει ο τηλεπαρουσιαστής να πει ειδήσεις που δεν λέει τίποτα, ένα κείμενο λέει. Έτσι. Λοιπόν, χρειάζεται φωτιστές, χρειάζεται μακιγιαρίστες, ρούχα, χορηγία ο οίκος τάδε για το κουστούμι και άμα είσαι και χοντρός θες μεγάλο κουστούμι, τέλος πάντων, πάει πολύ ύφασμα και λοιπά. Εντάξει, λοιπόν, όλα αυτά καταργούνται, παιδιά. Διαλέγω το προσωπάκι της αγαπητής μου φίλης εδώ, ναι, τη φωτογραφίζω, τη λέω πες έτσι, 10 φωνήματα και φωνή, εντακή συλλαβές και λοιπά, τις 100 φορές λες σα. Ωραία, τα καταγράφω όλα και μετά τα καταχωρώ και γράφω ένα κείμενο. Σας χαίρομαι. Αυτό επιλέγει τα ένα από τα 100 τα δικά σου και τα συνθέτει και βλέπεις λες εγώ δεν τα είπα ποτέ αυτά. Βλέπετε, σας έβαλα δύο παραδείγματα, έτσι. Άρα ναι. Όχι, συγκλονιστική. Εν τω μεταξύ με το AI όταν έφτιαξα την πλατφόρμα είχα ένα πρόβλημα. Δεν μπορούσα να πείσω το ελληνικό δημόσιο ότι είμαι νόμιμος. Έτσι. Και ξαφνικά πήγα Αθήνα, πήγαμε ορκωτούς λογιστές κλπ. Και λέει, ρε παιδιά, γιατί δεν το ρωτάμε στο AI? Τι πρέπει να κάνω, τι παραστατικό? Έπρεπε να κόψω ένα παραστατικό που δεν έχει ελληνική νομοθεσία. Η τεχνητή νοημοσύνη μου λέει, κάνει αυτό βάσει του άρθρου δάδε, έχεις δικαίωμα να φτιάξεις νέο παραστατικό κλπ. Έδωσε λύση. Ενώ είναι μωρό ακόμα. Έτσι, το τεχνητή νοημοσύνη είναι baby. 2 χρονών είναι. Δεν είναι. Μετά από 3 χρόνια θα είναι πολύ πιο έξυπνο. Σαν να λέμε τρίτη ηλικία. Τι κακίες. Μωρά είναι ακόμα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι, οπότε συγκλονιστικά θα αλλάξουν πολλά επαγγέλματα. Κοιτάξτε. Για εμάς τους καθηγητές. Όσοι είναι γραμματοδιδάσκαλοι, ποιοι είναι αυτοί? Εμείς. Έτσι. Μάθαμε το ΑΒ και λέμε την ΑΒ. Ως εκεί. Έτσι. Εκεί θα έρθει τεχνητή νοημοσύνη. Όσοι όμως εκτός από την ΑΒ λένε σας κάνουν να περνάτε και καλά, να σας εμπνεύσουν για το μέλλον, να σας δώσουν, να σας κάνουν, αυτοί δεν πρόκειται να αντικατασταθούν, ώσπου το AI να αρχίσει να φαντάζεται κιόλας. Καταλάβατε τη διαφορά? Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άλλο έμαθα τις εξισώσεις δεύτερο βαθμό και τις ξαναλέω, τεχνητή νοημοσύνη θα τις πει καλύτερα από μένα, είναι σίγουρο. Αλλά η έμπνευση αυτή και η καθοδήγηση και η δημιουργικότητα και η καλλιέργεια δηλαδή των άλλων, αυτό δεν μπορεί να το κάνει. Άρα εγώ δεν κινδυνεύω προς το παρόν. Εσύ το ξέρω να το φας στο τέλος. Μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει στην εκπαίδευση και πώς θα επηρεάζει εκπαιδευτικούς και μαθητές? Είναι ακριβώς αυτό που είπα. Ναι. Θα αλλάξουν με την έννοια ότι εκτός μας δίνει τη δυνατότητα επικοινωνίας και λοιπά, θα μπορείτε να δημιουργήσετε. Δηλαδή θα μιλήσετε για Van Gogh και θα πεις φτιάξε μου σε παρακαλώ ένα πίνακα τεχνοτροπίας Van Gogh. Και ξαφνικά θα σου κάνει 20 πίνακες χωρίς να τους έχει κάνει Van Gogh, με αυτή την τεχνοτροπία όμως. Αλλά δεν μπορεί να βρει δικιά του τεχνοτροπία καινούρια. Με αυτή την έννοια είναι βοηθός. Δεν το συζητάω. Έτσι. Είναι βοηθός και οι καινούργιοι εκπαιδευτικοί μάλλον πρέπει να φανταστούν πώς θα αξιοποιήσουν το AI. Και εγώ να πω για τους μαθητές κάτι. Δηλαδή θα πρέπει τελείως διαφορετικά να αντιμετωπίσετε την καθημερινότητά σας. Δηλαδή θα πρέπει να προσπαθείτε, όπως το βλέπω εγώ,
περισσότερο στη φυσική επαφή παρά σε αυτή την επαφή που είμαστε με ένα κινητό στο χέρι και κάθε 5 δευτερόλεπτα αλλάζουμε αποφάσεις και απόψεις. Θα βρεθούμε σε 5 λεπτά, όχι μωρέ εκεί, που εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί. Δηλαδή πρέπει να επικοινωνείτε μεταξύ σας ανθρώπινα, όπως είπε ο Τάσος για τους καθηγητές. Δηλαδή όταν έχουμε αυτή την προσωπική επαφή είναι τελείως διαφορετικό από την τηλεκπαίδευση που τη νιώσατε. Είναι άλλο. Ναι, αλλά είναι και ένα πλεονέκτημα δηλαδή, εκεί. Έτσι. Και εσείς όμως να το καταλάβετε. Το είπα πριν, ήδη διάβασα ότι σε μια πολιτεία στην Αμερική απαγορέψαν τη χρήση των social media στα άτομα που είναι μικρότερα από τα 16. Γιατί όλο τον χρόνο τον ξοδεύανε κοιτώντας. Και αυτός ο χρόνος χάνεται από τη ζωή σας, από τη ζωή μας. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει το εξής θέμα. Λίγο να πάρουμε εδώ που λέει ο Χρήστος. Πώς σχεδιάζουν το κράτος, το κεντρικό. Και όχι μόνο Ελλάδα, και οι Έλληνες. Γιατί άκουσα μία, δεν θυμάμαι το όνομά της, πάντως ήταν η διευθύνουσα σύμβουλος την HDB, είναι η Αναπτυξιακή Τράπεζα Ελλάδος. Και όταν τη ρώτησε δημοσιογράφος, λέει τι σχεδιάζεται κλπ. Έβαλε θέματα για τα σπίτια, για τα ενοίκια και τι της λέει. Και εγώ παθαίνω σοκ. Το είχα αντιληφθεί, αλλά δεν το είχα ακούσει επίσημα. Έτσι. Λέει, μα δεν μας ενδιαφέρουν αυτοί που υπάρχουν. Μας ενδιαφέρουν τα παιδιά που δεν γεννήθηκαν ακόμα. Το καταλάβατε. Αυτοί οι ειδικοί μας έχουν χωρίσει στους μετανάστες. Εμείς είμαστε μετανάστες και στους ηθαγενείς. Δηλαδή όσοι δεν γεννήθηκαν μέσα στην ψηφιακή τεχνολογία, είμαστε μετανάστες. Εγώ είμαι μετανάστης, παρόλο που έχω τόση σχέση. Καταλάβατε. Ακόμα και εσείς είστε στο όριο. Και στους εξαρτημένους. Άλλο αυτό, εντάξει. Κοίταξε, Χρήστο. Μεγάλη υπόθεση. Τέλος πάντων, εγώ πιστεύω ότι ο άνθρωπος θα τη βρει την ισορροπία με την τεχνολογία. Σίγουρα. Αυτοί που θα έχουν πρόβλημα, ακούστε που σας το λέω, να μην το θυμάστε αυτό, είναι αυτοί που έχουν κοινωνικές επιστήμες, νομικές επιστήμες, θέματα ηθικής, θέματα. Θα μπουν, αν ο Μάσκ ανακοινώσει ότι, ήδη άρχισε να ανακοινώνει για τσιπάκια και τέτοια, αν ανακοινώσει ότι εντόπισε το πρωτόκολλο, έχει προσδιοριστεί το πρωτόκολλο επικοινωνίας στο εγκεφάλο με τον υπολογιστή, τότε μπαίνουμε σε άλλα θέματα. Θα μπει ερώτημα ποιος είναι ο άνθρωπος. Δηλαδή η φιλοσοφία, οι κοινωνικές επιστήμες, οι οικονομικές και οι νομικοί, φωτιά στα μπατζάκια τους. Μιλάει κανένας, τι με νοιάζει, λέει ο δικηγόρος. Άρα καημένη, δεν κατάλαβες τι περιμένει. Οι τεχνολόγοι πληροφορικοί ξέρουν τι γίνεται. Εκείνοι δεν ξέρουν τι τους περιμένει. Καταλάβατε. Άρα σε ό,τι αφορά το κοινωνικό, αυτή είναι η απάντηση. Ότι θα έχουμε πολλά ρίχτερ σεισμό, ας πούμε. Έτσι. Και σίγουρα θα επηρεάσει όλο τον κόσμο. Και περισσότερο τις ανθρώπινες σχέσεις, εγώ πιστεύω. Γιατί ήδη εδώ και τελευταία χρόνια θα σας πω κάτι που σε εμάς το έλεγα, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Στο βιβλίο της Τρίτης Γυμνασίου, στο πρόλογο της φυσικής, λέει «Ζούμε σε μια εποχή όπου ο παραλογισμός και η αμετροέπεια υποσκάπτουν τα θεμέλια του ορθού λόγου». Δηλαδή πλέον γύρω μας, το ζείτε κι εσείς και το βλέπετε, υπάρχει ένας παραλογισμός αυτή τη στιγμή. Και αμετροέπεια είναι πολύ μπλα μπλα για το τίποτα. Χωρίς μέτρο λόγια. Αυτό είναι η αμετροέπεια. Και βλέπετε γύρω σας, το ζείτε κι εσείς, τι γίνεται στα σχολεία, τι γίνεται μεταξύ μας, μεταξύ των παιδιών, των μεγάλων κλπ. Δηλαδή οι σχέσεις μας που λύναμε τα προβλήματά μας, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή, μαλώσαμε, ξεμαλώσαμε, το λύσαμε, τώρα έχουν μπει σε συμμορίες, σε μηνύματα, σε. Έτσι, βγαίνουν, μαζεύονται 10, πάνε να δίνουν έναν. Είναι τελείως παράλογα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Και εμείς, όπως βλέπετε, τον καλύτερό μας φίλο τον φωνάζουμε όπως τον φωνάζουμε. Και ο καλύτερός μας φίλος απαντάει.
Δηλαδή αυτός ο σεβασμός πλέον απέναντι μεταξύ μας και απέναντι του ενός ανθρώπου στον άλλον αρχίζει και χάνεται. Γιατί απομονωνόμαστε. Η τεχνολογία νομίζω ότι οδηγεί στην απομόνωση. Χάνονται οι ανθρώπινες σχέσεις. Σταμάτατε. Το να βγείτε, αν να μπορεί, παίξετε... σταμάτατε. Τους έπεισες τώρα ότι αυτοί όλοι θα πετάξουν τα κινητά. Όχι, απλά τους λέω να προσέχουν. Τι να προσέχει, όχι. Το κινητό είναι εργαλείο. Δεν είναι η ζωή τους. Όλα τα καινούργια πράγματα ακολουθούν το εκρεμές και οι εποχές σε όλους τους τομείς. Τάσο, εγώ διαφωνώ. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Άλλο το μαχαίρι να κόψει το ψωμί και άλλο το μαχαίρι να σφάξει. Ναι, γι' αυτό έρχονται η φιλοσοφία και οι άνθρωποι του λόγου, έτσι, και όταν λέμε λόγου γενικά, όχι μόνο αυτοί που γράφουν ιστορήματα, οι άνθρωποι του λόγου που σκέφτονται κλπ. Φιλοσοφία κλπ. Να στηρίξουν την κοινωνία. Ό,τι και να κάνεις, θα υπάρξουν συνέπειες. Κάποια στιγμή θα φτάσουμε στο ένα άκρο, θα βγείτε όλοι με bullying έξω, θα κάνετε ομάδες κλπ. Θα καίτε, θα σκοτώνετε. Ξαφνικά δεν γίνεται τίποτα. Κάτι λάθος κάνουμε, θα πείτε. Οπότε θα γίνεται μετά, θα πάτε όλοι καλόγεροι. Ας πούμε, κάποια στιγμή βρίσκει η κοινωνία. Να βάλουμε από την αρχή τον προβληματισμό όμως, ας πούμε, να μην τα αφήσουμε. Τέλος πάντων, να μην τους έχουν κι άλλες ερωτήσεις. Ναι, έχουν κι άλλες ερωτήσεις. Και όποτε θέλετε, ευχαρίστω να το ξανασυζητήσουμε. Εγώ χαρά, εγώ πήρα τώρα 10 χρόνια. Τα 10 μου τα δώσατε από τα 30. Έλα, λέει. Ευσταθούν οι θεωρίες συνωμοσίας που μιλούν για μια πιθανή καταστροφή η οποία μπορεί να προκληθεί από την τεχνολογία. Ναι, βεβαίως. Δεν είναι αστεία. Αν δεν έρθουν οι κοινωνικές επιστήμες, η φιλοσοφία, η νομική και λοιπά να βάλουν κάποια πλαίσια, έχουμε θέμα. Και η πυρηνική ενέργεια τη βρήκαν. Εντάξει, ο φυσικός την έκανε τη δουλειά σου. Λέει εδώ είναι η ενέργεια. Τώρα, άμα εσύ πάρεις και αρχίσεις και μοιράζεις τη γη βόμβες, είναι η πολιτική και δεν είναι επιστήμονας. Εντάξει. Αυτή είναι η απάντηση. Δεν υπάρχει. Είναι σαν το μαχαίρι που έλεγε ο κ. Πετούσης. Εδώ πέρα είναι κάτι το οποίο υπάρχει. Άρα λοιπόν πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Το μαχαίρι είναι να κόβεις το ψωμάκι για να επιβιώσεις ή να σκοτώσεις. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Τελικά η τεχνητή νοημοσύνη είναι νοημοσύνη. Όχι με την έννοια, είναι επιστημονική μέθοδος αναζήτησης δημιουργίας προφίλ που σας είπα, αναζήτηση μοτίβων, γρήγορη επεξεργασία πολλών δεδομένων, αποθήκευση κλπ. Η νοημοσύνη είναι ανώτερη λειτουργία. Δεν πρόκειται να φτάσει στον ανθρώπινο εγκέφαλο και δεν χρειάζεται. Γιατί αν βρεθεί το πρωτόκολλο επικοινωνίας στο εγκεφάλαιο και έχεις τόσα μυαλουδάκια έχεις, τα αξιοποιείς, τα συνδέσεις με τον υπολογιστή, οπότε στις ειδικές δουλειές που χρειάζεται νοημοσύνη όπως την ξέρουμε, έχεις τον εγκέφαλο. Το παίρνεις, επικοινωνείς και του λες δώσ' μου σε παρακαλώ και πάρει την απόφαση. Αυτό που κάνει ο Μάσκαρας, μην γελέστε. Δεν νομίζω να το αποκτήσει τεχνητή νοημοσύνη ποτέ συναίσθημα, αν και αυτό το βάζουν μέσα. Γιατί αν η Αλέξια δεν έχει κάτι να απαντήσει, σας λέει λυπάμαι, δεν το βρήκα αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά η έκφραση λυπάμαι, πώς το νιώθει. Σίγουρα ο άνθρωπος δεν είναι κάτι. Όσο πολύπλοκο να είναι κάποιο κομπιούτερ, δεν υπάρχει περίπτωση κατά τη δική μου άποψη να φτάσει την πολυπλοκότητα του ανθρώπου, ο οποίος ξεκινάει με ένα σπερματοζωάριο και οάριο με 2 DNA, τα οποία δημιουργούν ολόκληρο αυτό το σύνολο. Εδώ μέσα μπαίνουν 3 εκατομμυρίων δεδομένα. Πότε ξέρει το DNA η τεχνητή νοημοσύνη, αυτά τα βιβλία εδώ τα διαβάζεις σε 1/10 του δευτερολέπτου. Εσύ και εγώ ούτε μια ζωή. Ναι, αλλά εμείς μπορούμε να διαβάσουμε μια σελίδα και να νιώσουμε υπέροχα. Άλλο, εντάξει. Και να θέλουμε να την ξαναδιαβάσουμε. Δεν μας ενδιαφέρει να άλλη μάθουμε ερώτηση, για να μην χάσετε και το λεωφορείο. Όσον αφορά λοιπόν τα fake news και την τεχνητή νοημοσύνη, αποτελούν αυτά τα δύο τελικά συγκοινωνιοντοδαχεία. Και πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε σήμερα τις ψευδείς από τις αληθινές ειδήσεις? Εγώ πιστεύω ότι με κλασικές μεθόδους μπορούν. Έτσι. Αν και εγώ πιστεύω και από εδώ οι μάγκες θα βγάλουν λεφτά.
Δηλαδή θα πουλήσουν κάποιος anti-fake. Δηλαδή τι θέλω να πω, θα έρθει η εφημερίδα X, η αγγλική ή η ελληνική, και θα πει όπως γράφεται σε μένα, στο site μου, και πληρώνει τόσα το μήνα, ό,τι πληροφορία έχει δεν θα είναι fake. Θα το διασταυρώσουν όπως οι κλασικοί δημοσιογράφοι. Οι κλασικοί δημοσιογράφοι, όταν άκουγαν ένα νέο, ότι ο Πετούσης άφησε μουσι, προσπαθούν, ας πούμε, εγώ τον είδα. Ωραία. Δεύτερη, άσχετο. Ναι, ο Πετούσης άφησε, ο τρίτος άφησε μουσι. 3 είναι σωστό και το βγάζει. Εντάξει, ενώ τώρα ο καθένας γράφει όλη τη χαζομαρίτσα θέλει και λοιπά. Αλλά αυτό θα το πουλήσουν όμως. Καταλάβατε? Άρα θα το πουλήσουν. Η τεχνητή νοημοσύνη θα βρει κόντρα την τεχνητή νοημοσύνη πάλι. Όχι, ρε παιδί. Για να κάνει έλεγχο. Όχι, κοιτάξτε, τώρα είμαστε της μόδας όλοι να πετάμε τα κινητά. Να σκύβουμε πάνω στα κινητά. Θα έρθει κάποια στιγμή μια μόδα ότι θα λέει το εξής, ότι πολύ καλός είναι αυτός που φτάνει περισσότερο. Να τα πετάμε, θα το δείτε και αυτό. Έτσι, θα το δείτε. Κάποια στιγμή πρέπει να συνυπάρξουν. Να πούμε, ρε παιδιά, το κινητό το έχω εκεί για τόσες ώρες. Κάνω τη δουλειά μου και λοιπά, πληρώνω, δεν ξέρω τι, όλο, ως εκεί. Θα μάθει ο άνθρωπος να ζει με την τεχνολογία. Ακριβώς. Είναι αλλαγή εποχής. Μην φοβάστε, και η καινούργια εποχή θα σας βολέψει μια χαρά. Να ζεις με την τεχνολογία ναι, και όχι να κάνεις την τεχνολογία ζωή σου. Ναι. Εντάξει, ναι. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Αυτή είναι η διαφορά. Είστε πολύ τυχεροί. Αν δεν ξέρω εγώ τι σας λέω. Για τον έλεγχο που είπε ο Τάσος, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι πάλι τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, αν βάλω εγώ ένα πρόγραμμα για να ελέγξει αν αυτό το χαρτί είναι αληθινό ή όχι, εκείνο που έκανα εγώ προσωπικά, γι' αυτό σας λέω να λειτουργείτε και όχι να κοιτάτε. Είδα λοιπόν στο YouTube κρεμασμένο ένα καρφάκι και έλεγε ο άλλος, βάζω ένα μαγνήτη από κάτω και αυτό αρχίζει και γυρίζει. Άρα δωρεάν ενέργεια. Πάρε, τι γίνεται τώρα. Παίρνω το αυτό, κρεμάω το σκοινί, βάζω το καρφάκι, βάζω το μαγνητάκι, όντως αρχίζει και γυρίζει αυτό έτσι μπροστά και ωραία. Κάποια στιγμή όμως εγώ που το κοίταζα το βλέπω σταματάει και αρχίζει και γυρίζει από την ανάποδη. Αυτό όμως δεν θα στο δείξει στο βιντεάκι. Τι γινόταν λοιπόν, γιατί γύριζε? Διότι ο μαγνήτης τραβούσε το καρφί και το σκηνάκι, επειδή είναι τυλιγμένο, ξετυλιγόταν. Το βιντεάκι λοιπόν σου δίνει τη μισή αλήθεια. Για να μπορείς να το τσεκάρεις πρέπει να ασχοληθείς εσύ. Τέλος πάντων. Δηλαδή πρέπει να έχεις προσωπική άποψη, βιωματική και όχι μέσα από μια εικόνα. Τη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε πολύ.